και η πίτσα και τα τσιχτικά μετά. Δεν μπορούσα να το πω. Λοιπόν, θα προσπαθήσουμε να είμαστε κάπως σύντομοι, γιατί ξέρουμε ότι διακόπτουμε και την παρουσίαση του πρώτου έτους. Λοιπόν, θα σας δείξουμε κάποια από τα έργα μας, ομαδοποιημένα κάτω από 4 θεματικές, οι οποίες είναι 4 θεματικές που απασχολούν εμάς και τη δουλειά μας, και η συμβουλή μας σήμερα, ή αυτό που θα θέλουμε να τονίσουμε, είναι ότι θα θέλαμε να σας προτρέψουμε να βρείτε τις δικές σας αντίστοιχες θεματικές. Εξού και ο τίτλος Do It Yourself. Θα ξεκινήσουμε με 4 συγκεκριμένες προτροπές προς όλους εσάς, που έχουν να κάνουν με τον τρόπο που είστε αρχιτέκτονες, με τον τρόπο που δουλεύετε και με τον τρόπο που θα συνεχίσετε να είστε αρχιτέκτονες όταν βγείτε από αυτή τη σχολή, το οποίο δεν θα αργήσει πολύ να γίνει. Η πρώτη προτροπή είναι το αναρωτηθείτε. Δηλαδή, αναρωτηθείτε ποια είναι τα ερωτήματα που σας απασχολούν, ορίστε τα, συγκεκριμενοποιήστε τα και αφήστε τα να βγουν μέσα από τη δουλειά σας. Μην βλέπετε τα project που κάνετε μέσα στη σχολή, τις εργασίες που κάνετε σαν καταναγκαστικές εργασίες ή σαν πράγματα ξεκομμένα το ένα με το άλλο. Δείτε τα όλα σαν σκαλοπάτια που όλα μαζί φτιάχνουν μια κίνηση που έχετε προς αυτό που θα γίνετε αργότερα σαν αρχιτέκτονες. Το δεύτερο είναι το μιλήστε. Η πρωτοβουλία εδώ είναι να ξεζουμίσετε το πανεπιστήμιο. Το πανεπιστήμιο το συγκεκριμένο που βρίσκεστε είναι πολύ υψηλό επίπεδο και σας δίνει τρομερές ευκαιρίες, και η προτροπή μας είναι να μην αρκεστείτε καν σε αυτές. Για παράδειγμα, όταν έρχονται όλοι αυτοί οι άνθρωποι που καλεί η σχολή για διαλέξεις, με πολύ ενδιαφέρουσα δουλειά, που έρχονται Τετάρτες βράδυ, νομίζω, πάρτε τους συνεντεύξεις, μιλήστε μαζί τους, επιβάλλετε τον εαυτό σας, συσχετιστείτε με αυτούς. Αυτό είναι, ναι, αυτό. Δεν ξέρω αν ακούγεις, Μαριάννα. Αυτό είναι κάτι που μάθαμε στο Περλάχη και που έκανα εγώ το μεταπτυχιακό μου, που έρχονταν κάποιος αρχιτέκτονας ή κάποιος ενδιαφέρον άνθρωπος κάθε εβδομάδα και δεν τον αφήναμε στη ησυχία. Δηλαδή, από την προηγούμενη μέρα κανονίζαμε μαζί του και του παίρναμε μια συνέντευξη στην οποία ρωτάγαμε ό,τι ερώτηση μπορούσαμε να σκεφτούμε, μας απασχολούσε, είχαμε περιέργεια, ακόμα και άσχετα πράγματα, το οποίο μας ωφελούσε πάρα πολύ και πολύ περισσότερο από τη σύγκριση διαλέξεις ή οποιαδήποτε συζήτηση για έργο ή για αρχιτεκτονική. Και τώρα είναι κάτι που κάνει, για παράδειγμα, πολύ μεθοδικά οι φοιτητές της σχολής του Μεντρίτζιο, οι οποίοι θα βγάλουν ένα βιβλίο φέτος με τις συνεντεύξεις που πήραν από πολύ ενδιαφέροντες ανθρώπους. Η τρίτη προτροπή είναι το συνεργαστείτε, δηλαδή ούτως ή άλλως φανταζόμαστε ότι είστε αναγκασμένοι κάπως να κάνετε project μαζί με άλλους φοιτητές, αλλά η προτροπή είναι να το κάνετε πιο συνειδητά και να επενδύσετε πιο πολύ ενέργεια σε αυτό. Δηλαδή, φτιάξτε τις συνθήκες για να μπορείτε να δουλεύετε με τους άλλους, γιατί είναι κάτι που θα σας χρειαστεί στη συνέχεια. Και η τέταρτη προτροπή είναι το ανοιχτείτε προς τα έξω, δηλαδή τα project που κάνετε, οι δουλειές που κάνετε και οι σκέψεις που κάνετε γενικότερα. Συσχετίστε τις με τον έξω κόσμο, με την πόλη, με τους πιθανούς πελάτες, με τους πολίτες, με οποιονδήποτε. Ναι, θα φέρω ένα παράδειγμα. Πρόσφατα κάναμε ανακαίνιση σε ένα διαμέρισμα στην γειτονιά μας, στα Πετράλωνα, και βλέπαμε ότι είναι έτοιμοι να το βάψουν. Οπότε πήγαμε και μιλήσαμε με δική μας πρωτοβουλία στους ενοικιαστές, τους αφήσαμε ένα χρωματολόγιο και τελικά δεν ακολουθήσαμε ακριβώς αυτό που τους είπαμε, αλλά κάνανε κάποια από τις συμβουλές μας, και τέτοια πράγματα δίνουν πολύ στην πόλη και σε εσάς σαν αρχιτέκτονες και σχετίζεται με την πραγματικότητα. Ναι, δηλαδή δεν είναι απαραίτητο να έχετε γραφείο, να έχετε εμπειρία, οτιδήποτε. Μπορείτε να κάνετε πράγματα πολύ εύκολα. Τέλος πάντων, αυτό ήταν ένα πολύ πρόσφατο παράδειγμα από την προηγούμενη εβδομάδα. Λοιπόν, αυτές ήταν 4 προτροπές συγκεκριμένα για εσάς, τις οποίες θα θέλαμε να σκεφτείτε καθώς σας δείχνουμε τα έργα μας. Είναι πράγματα τα οποία εμείς με τον χρόνο συνειδητοποιήσαμε ότι είναι πολύ χρήσιμα και πολύτιμα και τα εφαρμόζουμε. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξουμε κάποια έργα μας λοιπόν, μέσα από 4 θεματικές ενότητες, που είναι τα θέματα τα οποία εμείς έχουμε σαν αιμονές, μάλλον, σαν γραφείο. Δηλαδή, τα βρίσκουμε να επαναλαμβάνονται συνέχεια, αυτά τα θέματα τα ορίσαμε με αφορμή τη διάλεξη. Είναι 4. Το πρώτο θέμα είναι η πόλη. Τι είναι πόλη, δηλαδή πώς την επικοινωνούμε, πώς τη συζητάμε, πώς την καταλαβαίνουμε, πώς τη δείχνουμε, όλα αυτά τα πράγματα. Το δεύτερο είναι πώς μπορούμε να σχεδιάζουμε με βάση προγραμματικά σενάρια, με βάση το πρόγραμμα, με βάση τις λειτουργίες. Όταν λέμε προγραμματικά σενάρια, εννοούμε αυτό ακριβώς το πράγμα, ότι
βλέποντας τη λειτουργία σαν κάτι ανοιχτό και πλούσιο σε δυνατότητες, όχι σαν κάτι πολύ συγκεκριμένο και ορισμένο και περιοριστικό. Το τρίτο είναι πώς μπορούμε να ανάγουμε αυτό που ήδη υπάρχει, αυτό που ήδη βρίσκεται εκεί που θα κάνεις το project, σε κάτι συνεργαστικό. Και το τέταρτο είναι πώς μπορούμε να σχεδιάσουμε, να φτιάξουμε ένα συνεργαστικό χώρο χρησιμοποιώντας αντίθετα πράγματα. Όσον αφορά το πρώτο ερώτημα, λοιπόν, τι είναι πόλη, σας δείχνουμε μερικά παραδείγματα, μερικές αναφορές που έχουμε εμείς πάντα στο μυαλό μας. Το ένα είναι η κάρτα ποστάλ, για παράδειγμα, στην Αθήνα. Για παράδειγμα της Αθήνας. Πώς αναπαρίσταται η πόλη, είναι κάτι που η Αθήνα, για παράδειγμα, μας προβληματίζει πολύ και κάνουμε πράγματα πάνω σε αυτό. Ναι, ας το πάμε λίγο να μοιράζουμε. Μερικές άλλες κάρτες ποστάλ, για παράδειγμα, αυτή είναι μία από το Ρίο ντι Τζανέιρο που είδατε. Εκτός από κάρτες ποστάλ, άλλου τύπου αναπαραστάσεις της πόλης, όπως για παράδειγμα βρίσκουμε στην τέχνη πολλές φορές. Εδώ βλέπουμε ένα έργο του Εντρούσκα, ο οποίος αναπαριστά το Λος Άντζελες, την πόλη στην οποία ζει, και έχει βρει έναν τρόπο για να αναπαραστάται αυτή την πόλη χωρίς να δείχνει ποτέ την ίδια την πόλη. Απλά μεταθέτοντας το θέμα του σε στοιχεία συστατικά, όπως συστατικά στοιχεία του Λος Άντζελες, όπως είναι ο ανοιχτός ορίζοντας, αυτό το μακρύ πλάνο κτλ. Κάποια βαρετά κτίρια, κάποια billboards κτλ. Ένας άλλος αντίστοιχος καλλιτέχνης είναι ο David Hockney, πάλι στο Los Angeles, ο οποίος δείχνει την πόλη πάλι μέσα από τέτοια συνθετικά στοιχεία, όπως είναι η πισίνα, όπως είναι οι αντανακλάσεις πάνω στα τζάμια, η αραιή φύτευση, ο ήλιος, το νερό, όλα αυτά. Οι Ιαπωνέζοι καλλιτέχνες που βάζουν τη φύση πολύ έντονα μέσα στην αναπαράσταση της πόλης, δηλαδή το βλέπουμε τον αέρα, όλα αυτά τα πράγματα, τα δυναμικά του, που θυμίζουν πόσο άστατος είναι ο κόσμος. Μετά ο Σπύρος Βασιλείου εδώ, Αθήνα, ή ο Θεόφιλος, που μας αρέσει, μας ενδιαφέρει πολύ πώς βάζει τον άνθρωπο και τις καθημερινές τελετουργίες μέσα στην αναπαράσταση του. Ο Πίτερ Μπρούγκελ στο Βέλγιο, που αρχίζει και βάζει τον άνθρωπο σε ποσότητα, οπότε δείχνει στην ουσία τους κάτοικους της πόλης, ας πούμε, την πόλη στο σύνολό της, το πλήθος. Ο Edward Hopper, που δείχνει τον άνθρωπο σε σχέση με την αρχιτεκτονική, με το κτίριο, με νήξεις της πόλης που μπαίνουν μέσα στο κτίριο. Και αυτό είναι, για παράδειγμα, ένα έργο που έχουμε, ένα project που έχουμε κάνει στα Καλάβρητα, ένα καφέ στα Καλάβρητα, το οποίο χρησιμοποιεί την αναφορά αυτή του Hockney κυριολεκτικά στον τρόπο που το επικοινωνούμε το project στο τέλος, το φωτογραφίζουμε. Βασικά, θέλω να σας πούμε κάποια πράγματα από τα παρασκήνια των project. Για παράδειγμα, στο καφέ στα Καλάβρητα είχαμε πάει σε ένα βεστιάριο για κοστούμια για θέατρο και δανειστήκαμε όλα αυτά τα καπέλα και τα φορέματα. Και μετά είχαμε πάει στον χώρο με το βιβλίο του Hopper, που προσπαθούσαμε να μιμηθούμε τους πινακές του. Όλα αυτά τα κάναμε γιατί το project αυτό είχε όλα τα χρώματα και οι υφές είχαν σχέση με τη δουλειά του Edward Hopper και φωτογραφίζοντας το με τον τρόπο αυτό αναδεικνύαμε το project ακόμα περισσότερο. Οπότε πέρα από το ίδιο το project έχει σχέση και πώς το παρουσιάζεις στο τέλος. Πώς το επικοινωνείς, και είναι ενδιαφέρον για το συγκεκριμένο project ότι ο ιδιοκτήτης έχει πάρει τις φωτογραφίες αυτές και τις εκθέτει μες στον χώρο μόνιμα. Οπότε οι πελάτες το ζουν αυτό το πράγμα πιο άμεσα. Θα δούμε τώρα μία επιλογή από project που έχουμε κάνει για την Αθήνα σε σχέση με αυτό το ερώτημα τι είναι πόλη, πώς την επικοινωνούμε, πώς την καταλαβαίνουμε, όλα αυτά. Και μετά από τις αναφορές που είδαμε πάνω σε αυτή την κατηγορία. Εδώ είναι η τομή της Αθήνας που συσχετίζει την Αθήνα με την πολυκατοικία. Αυτό είναι από το Athens as an Island, η Αθήνα σαν νησί. Όλα αυτά τα project είναι ενοιολογικά και έχουν διαφορετικό στόχο κάθε φορά πάνω κάτω. Δηλαδή, συχνά απλά επισημαίνουν ένα θέμα, άλλες φορές επισημαίνουν ένα θέμα και ταυτόχρονα προτείνουν κάτι έμεσα ή άμεσα. Αλλά το φοβερό είναι ότι τροφοδοτούν τα
τα κανονικά project, τα κυριολεκτικά project και με τρόπους που δεν έχουμε προβλέψει και κάνουν τη δουλειά πολύ συναρπαστική. Θέλω να πω, τίποτα δεν πάει χαμένο. Ναι, και τα περισσότερα από αυτά τα project όσον αφορά την Αθήνα είναι project που κάνουμε με δική μας πρωτοβουλία. Δηλαδή, ουσιαστικά, όποτε μπορούμε να διαθέσουμε τον χρόνο και ασχολούμαστε, κάνουμε project που, ναι, στον χρόνο που διαθέτουμε τέλος πάντων. Και νομίζουμε ότι είναι πολύ σημαντικό να παίρνετε αυτές τις πρωτοβουλίες σαν φοιτητές και σαν αρχιτέκτονες αργότερα, ειδικά τη σημερινή εποχή που δεν υπάρχουν και τόσες αναθέσεις. Είναι ένας νέος τρόπος που λειτουργεί ο αρχιτέκτονας σήμερα, ας πούμε. Αυτά ήταν γραμματόσημα που είχαμε προτείνει για την Αθήνα, όπου αντί να δείχνει την εξέλιξη στο κανόνα, ένα σχόλιο πάνω στην συνεχή επέκταση της πόλης, της σύγχρονης πόλης. Μία πρόταση για μια εναλλακτική καμπάνια του ΕΟΤ. Έχουμε αντικαταστήσει το ναό με την πολυκατοικία. Η πολυκατοικία στα Λέγκο, το πράγμα που το παιχνίδι που ο καθένας μπορεί να φτιάξει μόνος του. Νομίζω ότι κανονίσαμε την εταιρεία Λέγκο για την πολυκατοικία. Ναι, γενικά τολμάμε και προτείνουμε πράγματα τα οποία πολλές φορές φυσικά δεν προχωράνε. Για παράδειγμα, τα γραμματόσημα επικοινωνήσαμε με τα ταχυδρομεία, δεν ενδιαφέρονταν. Πάλι προτείναμε να το βγάλουμε στην παραγωγή, φυσικά δεν πήραμε απάντηση, αλλά κάποιες φορές μπορεί να πάρεις κάποια απάντηση και ούτως ή άλλως δεν κάνεις κάτι να δοκιμάσεις. Τώρα, η δεύτερη μονή μας είναι το πρόγραμμα, η λειτουργία, δηλαδή πώς μπορούμε να σχεδιάσουμε με βάση προγραμματικά σενάρια που εμπνέουν νέες συμπεριφορές. Αυτό είναι το Fan Palace του Set Price, που είναι ένα κτίριο εργαστήριο διασκέδασης. Και αρκετά αργότερα το Pompidou, εδώ, που σχεδιάστηκε πάνω σε αυτή τη λογική. Η Ελίνα Μπομπάρτ, μια αρχιτέκτονα στην οποία αναφερόμαστε πάρα πολύ συχνά. Μας αρέσει η λεπτομέρειά της και το τολμήτη που εισάγει μέσα στα έργα της. Και αυτό είναι ένα... Ειδικά στη Λίνα Μπομπάρτ, αυτό που βλέπετε εδώ και είναι πάλι κάτι που θέλουμε να έχετε συνέχεια στο μυαλό σας, είναι πώς δεν μιλάς για την αρχιτεκτονική σαν... Δεν αναφέρεσαι στο κτίριο, αναφέρεσαι σε αυτόν τον κόσμο που φτιάχνει το κτίριο που προτείνεις εσύ σαν αρχιτέκτονας, στο οποίο μπαίνουν όλα αυτά τα στοιχεία, όπως είναι ο άνθρωπος. Ναι, αυτό είναι το Σεστ Pompeia, ένα έργο της Λίνα Μπομπάρτ στο Σάο Πάολο, το οποίο είναι ένα συγκλονιστικό project, γιατί φαίνεται σαν να μην έχει... είναι πολύ ταπεινό, φαίνεται σαν να μην έχει σχεδόν σχεδιαστεί, αλλά τελικά έχει σχεδιαστεί κάθε λεπτομέρειά του, αλλά με ένα πολύ ταπεινό τρόπο. Το φοβερό είναι ότι χρησιμοποιείται και σήμερα πάρα πολύ από τον κόσμο. Είναι πραγματικά συγκινητικό. Χωρίς αλλαγές. Είναι ένα πολύ παλιό έργο, δεν χρειάζεται καμία ανακαίνιση ή αλλαγή. Ουσιαστικά, δηλαδή, η Λίνα Μπομπάρτ σχεδίασε ένα σύστημα και σε αυτό το σύστημα ισχύει ακόμα και σήμερα. Αυτό είναι η πρώτη δουλειά που υλοποιήσαμε σαν γραφείο, είναι το ανθοπολείο στην Πάτρα. Ουσιαστικά κάναμε μια ανάλυση του προγράμματος που μας δώσανε. Ακτύπης. Αλλά νομίζω μόλις μετακόμισε την προηγούμενη εβδομάδα, ήταν στη Δούναρη, τώρα πήγε στην Αθανασίου Διάκου. Ναι. Νομίζω ότι πήραν τα τραπέζια αυτά που βλέπετε τώρα και τα πήγαν σε ένα μικρότερο χώρο. Εδώ κάναμε μια ανάλυση του προγράμματος που μας δώσανε. Το πρόγραμμα ήταν τα ίδια τα φυτά, οπότε το κάθε τραπέζι ουσιαστικά εξυπηρετεί ένα διαφορετικό είδος φυτού. Τα χαμηλά, δηλαδή τα φυτά που έχουν ψηλά φυλλώματα, τα πιο ψηλά τα φυτά τα οποία τα φυλλώματα τους πέφτουν προς τα κάτω και το καθεξής. Πριν από αυτό να πούμε ότι το σημαντικότερο με το ανθοπολείο ήταν ότι σκεφτήκαμε ότι επειδή αλλάζουν τις βιτρίνες τους στις διαφορετικές εποχές και τις γιορτές, του Αγίου Βαλεντίνου κτλ. Σκεφτήκαμε ότι θα ήταν ωραίο άμα μπορείς όλο το μαγαζί να αλλάζει. Ναι, και εδώ βλέπουμε διαφορετικούς τρόπους που μπορείς να συσχετίσεις τα τραπέζια μεταξύ τους. Το σύνολο του τραπεζιού μας θύμιζε ένα skyline και το ίδιο το project έχει αναφορά στο έργο των Super Studio, όπου αντιπαρατίθεται η φύση με μια αυστηρή γεωμετρία
πάλι προσπαθούσαμε να το τονίσουμε μέσα από τη φωτογράφηση του έργου. Πάλι πήγαμε σε ένα βεστιάριο και πήραμε ρούχα, έναν τάραντο εδώ πέρα, όπως βλέπετε κλπ. Δεν βγήκαν τόσο πετυχημένες φωτογραφίες, δεν τις δείχνουμε συνήθως. Αλλά αυτή είναι μία που έχουμε κρατήσει ακόμα. Αυτή είναι μία πιτσαρία στην Ιταλία που μας ζητήσαν να κάνουμε το branding της πιτσαρίας. Το χώρο το σχεδίασε ένας φίλος μας που δουλεύαμε μαζί στο Σώμα, με τον οποίο εξακολουθούμε να συνεργαζόμαστε. Εκεί το πρόγραμμα ήταν η πίτσα. Οπότε αυτό που κάναμε ήταν να κάνουμε μία ανάλυση της πίτσας. Αυτά που βλέπετε δηλαδή είναι πως κάνετε στην πολεοδομία ανάλυση των χρήσεων υγιής για παράδειγμα. Αυτό κάναμε εμείς για την πίτσα, δηλαδή για το τυρί, για τη μοτσαρέλα, για την ντομάτα. Κάθε ένα από αυτά έχει ρούκολα, ας πούμε, βλέπω εδώ, ο μαϊντανός και το καθεξής. Αυτό είναι το μάτριξ που έγινε στον τοίχο. Και το ωραίο με αυτό το project είναι ότι έχει δημιουργήσει μια νέα συμπεριφορά μέσα στο μαγαζί. Δηλαδή, ο πελάτης πάει και γίνεται ένα παιχνίδι με το σερβιτόρο. Γιατί να εξηγήσουμε, αυτό είναι το μενού. Οπότε παραγγέλνεις οπτικά. Μπορείς να διαλέξεις την πίτσα που θες να φας ανάλογα με τα χρώματα συμβολίζουν τελικά. Οπότε σιγά σιγά εξοικειώνεις με αυτά τα χρώματα και μπορείς να διαλέξεις με βάση τον κώδικα. Και απέναντι τοίχο προτείναμε μια ζέμπρα, ένα φυσικό στοιχείο σχεδόν ανεξήγητο γιατί βρίσκεται εκεί. Αυτό είναι ένα διαμέρισμα στην Αθήνα που υλοποιήσαμε πρόσφατα. Πάλι έχει σχέση με το πρόγραμμα που διαχωρίζει τους κοινόχρηστους τους χώρους με... Τους κύριους και τους δευτερεύοντες. Ναι, δηλαδή με μαύρο είναι η κίνηση, οι τουαλέτες, η κουζίνα, όλη η χρηστική χώρα, ενώ το λευκό είναι το σαλόνι, το καθιστικό και η βιβλιοθήκη τους. Και οι δύο αυτοί χώροι αποδόθηκαν με δύο διαφορετικούς τρόπους, με πιο φυσικά χρώματα, πλακάκια, τα πετσαρία, η χρηστική χώρη και λευκό πιο αφηρημένο το σαλόνι χρηστικό. Αυτή είναι η σκάλα που στα κάτω. Αυτό το περάσουμε για να μην χάσουμε πολύ χρόνο. Αυτό είναι το project που κέρδισε το πρώτο βραβείο στο Europan 10. Αυτές είναι οι πινακίδες που παραδώσαμε σε εκείνο τον διαγωνισμό, που νομίζουμε ότι ήταν φοβερά πετυχημένες. Σαν πινακίδες. Μην παρεξηγηθούμε. Ναι, σαν πινακίδες, ναι. Αυτό που θέλαμε να σας τονίσουμε για παράδειγμα με αυτές τις πινακίδες είναι το εξής, ότι όταν κάνουμε ένα διαγωνισμό, σκηνοθετούμε το αποτέλεσμα από την αρχή. Δηλαδή, είναι κάτι που έχουμε μάθει και είναι πολύ χρήσιμο. Δεν παράγουμε απλά στα τυφλά και στο τέλος προκύπτει ένα αποτέλεσμα, γιατί ειδικά στους διαγωνισμούς, ειδικά τους διεθνείς και τους μεγάλους διαγωνισμούς, παίζει ρόλο η εντύπωση η πρώτη εντύπωση που αφήνει η δουλειά που βλέπει όλος μπροστά του. Οπότε, αυτό ήταν η πιο πετυχημένη περίπτωση, νομίζω, που σκηνοθετήσαμε το αποτέλεσμα από την αρχή, δηλαδή είχαμε ορίσει τι θα παράγουμε. Δηλαδή, ξέραμε ότι οι πινακίδες μας θα είναι περίπου έτσι, πριν αρχίσουμε να παράγουμε το τελικό αποτέλεσμα. Ναι, ήταν μια γρήγορη έρευνα που έτρεχε παράλληλα. Δηλαδή, ποιο θα είναι η παρουσίαση, πώς θα είναι το αποτέλεσμα. Αυτές είναι οι μακέτες που δουλεύαμε για να πούμε την ιδέα. Επειδή το οικόπεδο ήταν πάρα πολύ στενό, ουσιαστικά ο διάμεσος χώρος δεν έπαιρνε φως, οπότε αυτό που βλέπετε με κόκκινο πάνω είναι ο δημόσιος χώρος, ενώ το υπόλοιπο είναι τα διαμερίσματα. Ναι, δηλαδή αυτό που κάναμε και νομίζω γι' αυτό το λόγο κερδίσαμε ήταν ότι προτείναμε δύο προγραμματικά σενάρια. Το ένα είναι ότι η πόλη περνάει μέσα από το κτίριο κατά μήκος, οπότε φτιάξαμε μια πορεία κατά μήκος του στενού οικοπαίδου. Και η δεύτερη ήταν ότι προτείναμε ένα δημόσιο χώρο στο κέντρο του οικοπαίδου, μέσα στη μέση. Οπότε τα διαμερίσματα αυτομάτως απέκτησαν φως, έγιναν όλα διαπερί, απέκτησαν φως. Και η πόλη έκανε αυτό το περίεργο πέρασμα μέσα, γιατί τα διαμερίσματα ήταν για μια κοινότητα καλλιτεχνών, οπότε και αυτοί θα μπορούσαν να εκθέτουν μέσα αυτό το έθριο. Οπότε όλο μαζί κάπως εμπλούτησε το πρόγραμμα το ζητούμενο, που ήταν οι κατοικίες για καλλιτέχνες. Εμείς ουσιαστικά δώσαμε κατοικίες για καλλιτέχνες μαζί με ένα δημόσιο χώρο έκθεσης. Εδώ βλέπετε το δημόσιο χώρο έκθεσης. Και στην θέμα σε ένα διαμέρισμα. Αυτό που σας δείχνουμε τώρα είναι από τη δεύτερη φάση μελέτης του project. Μάλιστα είχαμε πάει και στο Trondheim και είχαμε μείνει μια εβδομάδα σε ένα από τα ξύλινα σπίτια. Ήταν
ξύλα νόμου μας και να τα βάζουμε στη... Τσεκούρι. Στην ξύλα μας. Ήταν ωραία εμπειρία. Και αυτό είναι το βιβλίο που παραδώσαμε στον πελάτη. Είναι λίγο σαν το Exquisite Corp των σουρεαλιστών, όπου χωρίσαμε το project σε 3 διαφορετικές ζώνες και στην κάθε ζώνη ήταν μια διαφορετική τυπολογία προγράμματος, διαμερίσματος. Οπότε ο πελάτης, αναλόγως με τις ανάγκες που θα είχε, θα μπορούσε να κάνει όποιον συνδυασμό ήθελε. Αυτή είναι μια πρόταση που κάναμε για ένα εργοτέχνη στην Κύπρο, που απέστρεψε το δεύτερο βραβείο. Ήταν με αφορμή την Προεδρία της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση το 2012. Είναι και αυτό ένα αρκετά ορθολογικό project που αυτή η ανάλυση του οδήγησε σε ένα πολύ ενδιαφέρον αποτέλεσμα. Αναλύσαμε το χάρτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης με ένα πολύ γεωμετρικό τρόπο και μετά είδαμε με βάση τη χρονολογία της χρονολογίας που κάθε χώρα εντάχθηκε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η χώρα που είχε μεγαλύτερη διάρκεια στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ουσιαστικά στο τελικό αποτέλεσμα είχε και μεγαλύτερο βάθος από το που προτείναμε. Αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα, ένας νορμάλιος πύχος. Και αυτό είναι ένα project που κάνουμε για τον κυβερνητικό αρχιτέκτονα στο Βέλγιο, που μας ζητήσαν να βρούμε ένα σενάριο για ένα πανεπιστημιακό συγκρότημα, ναι, στην πόλη του Dwarf. Με κόκκινο, να μπορείτε να δείτε. Ναι. Ήταν ένα τεράστιο οικόπεδο και ήταν όλα αυτά τα μπετονένια κτίρια από ένα πολύ σημαντικό Βέλγο αρχιτέκτονα, τον Πολ Φέλιξ. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα με τα ίδια τα κτίρια, αλλά έπρεπε να βρούμε έναν τρόπο πώς θα λειτουργήσει αυτό όλο μαζί. Αυτό που μας φαινόταν περίεργο σε αυτό το project ήταν ότι τα κτίρια καθόταν το ένα δίπλα στο άλλο και δεν υπήρχε αλληλεπίδραση μεταξύ τους, καθώς επίσης δεν υπήρχε αυτή η ανθρώπινη κλίμακα, επειδή ήταν τεράστιο το οικόπεδο. Οι χρήστες του δεν μπορούσαν να το καταλάβουν. Οπότε εμείς προτείναμε ουσιαστικά να χωρίσει το οικόπεδο σε 3 διακριτές ζώνες. Ήδη παρατηρήσαμε ότι τα κτίρια όπως είναι τώρα είναι μέσα σε αυτή την κεντρική ζώνη περίπου. Οπότε απλά προτείναμε να εντείνουμε αυτή την κατάσταση που είναι στη ζώνη τη μεσαία τα κτίρια και κατέρωθαν κάτι άλλο. Οπότε η πρώτη ζώνη ήταν το δάσος που ήδη υπήρχε, απλά το εντείναμε. Είναι και είσοδος στο συγκρότημα. Η δεύτερη ζώνη την ονομάσαμε πλατφόρμα δράσεων και η τρίτη είναι το τοπίο ορίζοντας. Αυτά είναι όλα τα λέει της λύσης μας. Το ενδιαφέρον με αυτό το διαγωνισμό ήταν ότι είχαμε ξαναδουλέψει αντίστοιχους διαγωνισμούς και δίναμε αρκετό χρόνο για να τους δουλέψαμε. Αυτό που αποφασίσαμε να το κάνουμε σε λιγότερο χρόνο και τελικά ήταν πολύ πιο πετυχημένο το αποτέλεσμα. Και μάλιστα ήταν ένας συνδυασμός σκίτσων και κολάζ. Οπότε ξέρουμε πήγε πολύ καλά. Αυτά είναι κάποιες εικόνες από τις διαφορετικές καταστάσεις πάνω στην πλατφόρμα. Αυτά είναι τα κτίρια άγκυρες που κρατήσαμε μέσα στο τοπίο. Και αυτή η λογική που εφαρμόσαμε στο όλο οικόπεδο εφαρμόστηκε και μέσα στα διάφορα κτίρια. Για παράδειγμα, αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο τραπέζι μέσα στο κεντρικό κτίριο που δέχεται διάφορες λειτουργίες. Λοιπόν, πάμε στην ίδια κατηγορία με το πρόγραμμα, τα προγραμματικά σενάρια σαν καθοδηγητή. Να δούμε μερικά project του γραφείου που έχουν σαν θέμα την Αθήνα πάλι, πρόγραμμα και Αθήνα δηλαδή. Αυτό ήταν το πρώτο που κάναμε όταν ήρθαμε στην Ελλάδα, το άκτιστο, στο οποίο προτείναμε 100 τύπους πολυκατοικίας, που κάθε μία απαντούσε με κάποιο τρόπο σε ένα θέμα, συνήθως ένα πρόβλημα της πόλης, όπως η έλλειψη δημόσιου χώρου ή η έλλειψη πρασίνου, ή ήταν κάποιες άλλες αναφορές ή σχόλια. Για παράδειγμα, αυτό το μεγάλο πράγμα που βλέπετε εκεί δεξιά είναι η πολυκατοικία Λυκαβητός. Να πούμε ότι όλο αυτό το project το κάναμε μέσα σε εξαιρετικά γρήγορα. Δηλαδή, θέλαμε να δούμε τι μπορούσαμε να παράγουμε χωρίς
χωρίς να σκεφτόμαστε πάρα πολύ, γιατί το ένα αποτέλεσμα είναι στο επόμενο. Όλα αυτά που κάναμε μέσα σε 10 μέρες, νομίζω, τις 100 πολυκατοικίες. Και είχε ενδιαφέρον πως η μία πολυκατοικία οδηγούσε στην επόμενη, σχεδόν χωρίς να το περιμένουμε. Ναι. Αυτό που είναι νομίζω χρήσιμο να πούμε είναι ότι σε αυτό, όπως και συνολικά προσπαθούμε στη δουλειά μας, σε αυτό το project λοιπόν ιδιαίτερα, το project γίνεται κάπως αυτόματα, δηλαδή παίρνεις μία απόφαση και την εκτελείς. Προσπαθούμε να αποφύγουμε περίπλοκους μηχανισμούς, περίπλοκα πράγματα, προσπαθούμε να είναι σαφής η κίνηση που κάνουμε. Αυτά είναι κάποια παραδείγματα που κάποιες λεπτομέρειες από κάποιες πολυκατοικίες. Λοιπόν, στην ίδια κατηγορία, αυτό είναι μια άλλη πρόταση για την Αθήνα, η Αθήνα των Λόφων, στην οποία πάλι με δική μας πρωτοβουλία έγινε αυτή η μελέτη, ας πούμε. Θέλαμε να κάνουμε κάτι σε σχέση με το γεγονός, μια πρόταση σε σχέση με το γεγονός ότι η Αθήνα επικοινωνείται με βάση την Ακρόπολη και όχι τα άλλα βουνά που έχει. Καταγράψαμε λοιπόν τα βουνά, τα μελετήσαμε συστηματικά με διάφορους τρόπους, κυρίως όσον αφορά το πρόγραμμα, αυτό που συμβαίνει εκεί ή αυτό που θα μπορούσε να συμβεί εκεί. Και κάναμε μια πρόταση λοιπόν να δούμε την Αθήνα και να την επικοινωνήσουμε, το branding που λέμε, χρησιμοποιώντας όλα τα βουνά ταυτόχρονα. Η Ακρόπολη όντας ένα από αυτά. Αυτή ήταν η μακέτα της πρότασης. Για παράδειγμα, στο Λυκαβητό προτείναμε να μπει κάτι προσωρινό, όπως είναι μια ρόδα, ας πούμε, που για λίγο θα σου έδινε μια οπτική ακόμα πιο ψηλά από εκεί που είναι ήδη πιο ψηλά από οπουδήποτε, μέσα στην πόλη. Και σε κάθε λόφο, τέλος πάντων, ανάλογα με τα σενάρια που συμβαίνουν ήδη περίπου εκεί, για παράδειγμα στα τουρκοβούνια υπάρχουν διάφορα είδη πανίδας περίεργα βρήκαμε στην έρευνα, οπότε προτείναμε κάτι σε ζωολογικό κήπο εκεί, ή τα αερόστατα. Ένα άλλο αντίστοιχο project ήταν η συμμετοχή μας στο διαγωνισμό Αθήνα επί 4, ήταν η πρόταση να σχεδιάσουμε προγραμματικά σενάρια εφαρμοσμένα σε διαστάσεις δρόμου και σε διαστάσεις διασταυρώσεων, τα τετραγωνάκια κάτω. Οι διασταυρώσεις, οπότε ουσιαστικά ανάλογα με τη γειτονιά, ανάλογα με τις ανάγκες, ανάλογα με την περίπτωση, έκανε συνδυασμούς και έφτιαχνε αυτό το σταυρό που ήταν το ζητούμενο. Οπότε σχεδόν δεν υπήρχε μορφή συγκεκριμένη προτινόμενη, υπήρχαν μόνο σενάρια, προγραμματικά σενάρια. Ένα άλλο είχε να κάνει με την έλλειψη νερού και προγραμμάτων που έχουν να κάνουν με το νερό μέσα στην πόλη, μέσα στην Αθήνα. Προτείναμε εδώ να μετατραπεί σε ρηχή πισίνα η πλατεία Δικαιοσύνης απέναντι από το ΡΕΞ μεταξύ Πανεπιστημίου και Σταδίου. Ίσως το πιο ενδιαφέρον να πούμε εδώ είναι ότι και αυτό ήταν ένα self-commission, το ονομάζουμε, ήταν αυτοανάθεση. Ναι, η συγκεκριμένη αφορμή ήταν ότι ένα περιοδικό, το Home της Athens Voice, τέλος πάντων έκανε ένα από αυτά τα αφιερωματάκια που ζητάνε από διάφορους αρχιτέκτονες να στείλουν μια πρόταση σε σχέση με ένα θέμα. Το θέμα του τεύχους αυτού ήταν το νερό. Οπότε εμείς το πήραμε το θέμα αυτό, το νερό, και το κολλήσαμε στην προβληματική της πόλης. Και βγήκε αυτό, το οποίο κάπως προσπαθήσαμε να το προωθήσουμε, φτάσαμε να το δείξουμε στην αντιδήμαρχο τότε. Ενδιαφέρονταν μάλιστα μια ομάδα πόλης. Αυτό είναι το ενδιαφέρον με τις αυτοαναθέσεις, ότι πολύ συχνά πάνε σε μέρη που δεν έχει προβλέψει. Για παράδειγμα, αυτή την πρόταση την είδε μια ομάδα από αυτές τις ομάδες πόλης, ας πούμε, πολιτών, η ομάδα Πλάνκο, και επικοινώνησε μαζί μας, τους ενδιαφέρε πάρα πολύ. Είχαν σκεφτεί και αυτοί να κάνουν ένα θέμα με νερό, είχαν σκεφτεί ένα καταράκτη στην Ομόνια, κάτι τέτοιο. Αλλά τους άρεσε αυτή η πρόταση, οπότε την υιοθετήσανε και βρήκαν οι ίδιοι χορηγό, μια γερμανική εταιρεία που φτιάχνει μηχανισμούς για πισίνες. Οπότε ουσιαστικά υπήρχε χορηγός που μπορούσε να πραγματοποιηθεί αυτή η πρόταση χωρίς κόστος για το Δήμο. Τελικά κόλλησε γιατί υπήρχε νόμος του κράτους. Είναι διατηρητέα η πλατεία αυτή, μας είπαν. Ένα άλλο project με βάση την Αθήνα πάλι στην κατηγορία πρόγραμμα, σας το δείχνω σήμερα, που είναι το Athens Kevre. Μελετήσαμε, βρήκαμε ότι η Αθήνα είναι η πόλη με το λιγότερο πράσινο ανακάτοικο σε σχέση με τον ευρωπαϊκό μεσόωρο ή το ελάχιστο το ζητούμενο. Βλέπουμε το πρώτο σχήμα είναι το μέγεθος πρασίνου
που λείπει από την πόλη, είναι 6.000 στρέμματα και μετά βλέπουμε τα μεγαλύτερα πράσινα της Αθήνας, όπως το Αττικό Άλσος, ο Φιλοπάπου κτλ. Και προτείναμε αυτό το πράσινο να το τοποθετήσουμε στην πόλη, γεφυρώνοντας σε αυτή τη θέση, που φυσικά είναι υποκλίματα αυτό που βλέπετε, δηλαδή γεφυρώνοντας την απόσταση Ακρόπολης και θάλασσας, που είναι ένα άλλο θέμα μεγάλο ζητούμενο, ας πούμε, που μας απασχολεί, ότι αυτή η σχέση έχει χαθεί. Αυτό το project έγινε με αφορμή την Biennale Τέχνης στην Αθήνα, το Heaven. Στείλαμε την πρότασή μας, δεν έγινε δεκτή, αλλά φυσικά το project είχε πει αυτά που θέλαμε να... Ναι, πιο συγκεκριμένα ακούσαμε ότι θα γινόταν μια Biennale Τέχνης στην Αθήνα με τον τίτλο Heaven. Και μάλιστα το ακούσαμε και κάπως αργά, δεν είχαμε ιδέα γι' αυτό, ποιος το οργανώνει, πώς καταθέτει πρόταση κτλ. Ήμασταν σαν γραφείο, θέλαμε να παίρνουμε θέσεις όλα αυτά. Εμείς σκεφτήκαμε Heaven, ωραία, να σκεφτούμε τον Αθηναϊκό Παράδεισο, πώς θα ήταν μια πρόταση γι' αυτό. Οπότε κάναμε αυτή την πρόταση και τη στείλαμε μόνοι μας, χωρίς να υπάρχει κάλεσμα για συμμετοχές. Οπότε μας έμεινε η πρόταση, που είναι πολύ καλό. Αυτή ήταν η συμμετοχή στην πλατεία, στο διαγωνισμό για την πλατεία θεάτρου που πήραμε έναν έπαινο, που η ιδέα ήταν να χρησιμοποιήσουμε τη φύση σαν πρόγραμμα, δηλαδή το θέμα να είναι η φύση, να μην είναι συμπληρωματικό σε κάτι άλλο. Και κάναμε αυτό. Και τέλος, σε αυτή την κατηγορία του Αθήνα και πρόγραμμα είναι η συμμετοχή μας στο διαγωνισμό για το Φάληρο, για την προβλήτα στο Φάληρο που πήρε το πρώτο βραβείο, στην οποία προτείναμε να δημιουργηθεί αυτή η δυνατότητα να υπάρχουν τα θαλάσσια ταξί και ένα ferry boat που θα μπορούσαν να κάνουν διαδρομές στην ακτογραμμή, να ενεργοποιήσουν την ακτογραμμή της Αθήνας δηλαδή, το ferry boat με πολιτιστικές ή άλλες δράσεις, ενώ το ίδιο το κτίριο, το τοπόσιμο, ήταν ουσιαστικά ένα ευρύδιο μεταξύ σταθμού για αυτά τα πλεούμενα που συζητάμε, ενός εστιατορίου στον όροφο, μιας πλατείας δημόσιας ελεύθερης ανοιχτής στο Ισόγειο και μιας κερκίδας η οποία κοιτάει τον Σαρονικό. Το στέγαστρο έπαιξε μεγάλο ρόλο. Στην αρχή σκεφτόμασταν να κάνουμε κάτι το οποίο θα ήταν βασικά ένα σκίαστρο, ένα εγκόμιο σε σκιά το ονομάζαμε, οπότε αυτά είναι κάποια από τα τεστ για αυτό, το στέγαστρο. Έχει πολύ ενδιαφέρον ότι αυτός ο διαγωνισμός έγινε την ίδια περίοδο που ετοιμάζαμε τη συμμετοχή μας για την Biennale της Βενετίας. Ουσιαστικά αυτό το project είναι για μας η εξέλιξη κάποιων project που είχαμε κάνει παλιότερα που σας δείξαμε, όπως η Αθήνα σαν νησί ή η Συγκρού. Και η πρόταση αυτή ουσιαστικά έφερε όλες τις σκέψεις μας μαζί σε ένα έργο που μπορεί να πραγματοποιηθεί. Να πούμε ότι σε αυτό το project, όπως και στη συμμετοχή στην Biennale και κάποια άλλα project εκείνης της περίοδου, είχαμε την τύχη να έχουμε στην ομάδα τον Αλέξη, τον Τζακαλάκη και τον Κωνσταντίνο τον Τζιόρα, που είναι δικά σας παιδιά. Λοιπόν, πάμε στην τρίτη από τις 4 θεματικές που σας παρουσιάζουμε σήμερα. Η τρίτη αυτή λοιπόν είναι το προϋπάρχον. Αυτό που βρίσκεις εκεί. Αυτό είναι κάτι που. Πώς μπορείς να χρησιμοποιήσεις αυτό που έχεις και να βγάλεις το project από αυτό, την πρότασή σου μέσα από αυτό. Αυτό είναι κάτι που σας αφορά, μας αφορά όλους στην Ελλάδα, όπου οι πόροι συνήθως είναι χαμηλοί, τα budget, δηλαδή οι οικονομικές δυνατότητες του πελάτη είναι μικρές κτλ. Οπότε πρέπει να είσαι λίγο πονηρός ώστε να χρησιμοποιήσεις αυτό που ήδη έχεις. Λοιπόν, κάποια παραδείγματα πρώτα σε αυτή την κατηγορία, το προϋπάρχον. Αυτός είναι ο Max Ernst, ένας από τους σουρεαλιστές, ο οποίος τι έκανε, έπαιρνε φωτογραφίες από εγκυκλοπαίδειες και άλλα βιβλία της εποχής και τα παραποιούσε, ας πούμε, σε αυτό που βλέπετε το κεφάλι, είναι ένα κεφάλι πουλιού. Έβγαζε ολόκληρα βιβλία, δηλαδή έστεινε και την αφήγηση, έστεινε ολόκληρες ιστορίες χρησιμοποιώντας έτοιμα πράγματα. Ο Κρίστο που ουσιαστικά σου αλλάζει την οπτική για πράγματα που ήδη ξέρεις, που σου είναι οικία, απόλυτα οικία. Ο Άντι Βόρχολ αυτό είναι ένα από τα δύο πιο σημαντικά ίσως βιβλία για το γραφείο μας, η φιλοσοφία του Άντι Βόρχολ, να το διαβάσετε, ο οποίος ανάγει σε τέχνη, δηλαδή ασχολείται με τα πράγματα, τα μπανάλ πράγματα της καθημερινότητας. Ακόμα, άμα διαβάσετε αυτό το βιβλίο, μιλάει για το πώς μιλάει στο τηλέφωνο, πώς κουτσοβολεύει στο τηλέφωνο, πώς χαζεύει τηλεόραση όλη μέρα ή τέτοια πράγματα. Και τα τσιτάτα που έχουμε, άπειρα τσιτάτα, όπως αυτά που παραθέτουμε δεξιά. Έλεγε ακόμα,
μου αρέσουν τα βαρετά πράγματα. Και το άλλο βιβλίο που είναι η Επικράτεια των Σημείων, πάρα πολύ σημαντικό, συγκλονιστικό βιβλίο, που ο Ρολάν Μπάρτς, σημειολόγος, μιλάει για την Ιαπωνία και στην ουσία αποδομεί, αναλύει την ζωή στην Ιαπωνία, την κουλτούρα της Ιαπωνίας, τους συμβολισμούς, όλα αυτά τα πράγματα τα κρυμμένα στα μικροαντικείμενα ή στις μικρές λειτουργίες της καθημερινότητας, τα ξυλάκια που τρώνε το φαγητό, στο ρύζι, το πρόσωπο, το ιαπωνέζικο, όλα αυτά. Ή με έναν άλλο τρόπο, μιλώντας πάντα για το προϋπάρχον, κάποιες άλλες αναφορές, όπως είναι ο Τζόρτζιο Ντοκήρικο, ο οποίος θεωρούμε ότι αυτά που σχεδιάζει τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά, είναι πράγματα πολύ καθημερινά, ας πούμε. Οπότε αυτό που συμβαίνει είναι ότι ξεπηδά μέσα από τις εικόνες του το μεταφυσικό στοιχείο. Για παράδειγμα, σε αυτές τις εικόνες βλέπετε πως η σκιά υποδηλώνει το χρόνο που υπάρχει. Οπότε βάζει αυτό το πράγμα, δηλαδή το να παραμένει ένα project κάπως κοντά στην κατάσταση, την αρχική, τη βασική του, την αρχιτυπική του, απελευθερώνει άλλες δυνάμεις που δεν σχεδιάζονται. Μία άλλη αναφορά είναι ένας καρτουνίστας, ο Chris Ware, ο οποίος έχει απλοποιήσει υπερβολικά την γλώσσα του. Βλέπετε ότι είναι σχεδόν σαν διάγραμμα η εικόνα του. Και αυτό που συμβαίνει, που είναι πολύ σημαντικό σε αυτή την κατηγορία, είναι ότι υπάρχει μια εξονυχιστική παρατήρηση. Αυτό κάνει αυτός, δηλαδή παρατηρεί με τρομερή προσοχή τι συμβαίνει. Οπότε το θέμα δεν είναι η αναπαράσταση τόσο ή σαν εικαστικό αποτέλεσμα, είναι η παρατήρηση η ίδια. Ο ίδιος εδώ, το Thanksgiving. Αυτό είναι ένα project που κάναμε στην γαλερί του Six Dogs, στο μισό αληθινό, half real. Μας ζητήσανε να κάνουμε μια εγκατάσταση στην γαλερί του Six Dogs και όπου πάνω στην οποία δουλεύαν μετά κάποιοι καλλιτέχνες. Δεν είχαμε κάποιο δεδομένο και στην αρχή δυσκολευτήκαμε αρκετά. Οπότε αποφασίσαμε το μόνο δεδομένο που είχαμε ήταν ο χώρος της γκαλερί. Οπότε αποφασίσαμε να χρησιμοποιήσουμε τον ίδιο το χώρο και να το κάνουμε στη μισή του κλίμακα. Οπότε έτσι δίναμε στους καλλιτέχνες και στους επισκέπτες τον ίδιο χώρο, αλλά σε διαφορετικό μέγεθος. Στο ένα ήταν ο άνθρωπος και στο άλλο ήταν διπλάσιο, σαν την αλήθεια στην πόρτα του θαυμάτου. Και εδώ αναφορά στο Μαγκρίτ, που είναι τα δύο πράγματα μαζί, σε την παράδοση. Θα προσπαθήσουμε να τα κάνουμε λίγο πιο γρήγορα. Αυτό ήταν ένας διαγωνισμός στο Ντουμπάι που ήταν για ένα τοπόσιμο, ένα icon που λένε έξω, που ανέφεραν στο brief, στα ζητούμενα, ότι τους αρέσει ο πύργος του Άιφελ, γιατί αυτό είναι ένα καλό παράδειγμα για το τι θέλουν. Οπότε σχεδιάσαμε ένα κτίριο με βάση τον πύργο του Άιφελ. Τον τετραγωνίσαμε, τον απλοποιήσαμε, γιατί θεωρήσαμε ότι αυτό ήταν ένα καλό συμπλήρωμα σε αυτή τη τρελή αρχιτεκτονική που συμβαίνει εκεί. Αυτά ήταν κάποια τεστ. Το πώς συνδυάζει στο πύργο του Άιφελ. Θέλουμε να έχουμε μια ομάση στον αέρα, γιατί ζητάμε βασικά ένα επίπεδο με θέα, βέβαια. Το σχεδιάσαμε το πρώτο, αλλά κανονικά και σε εκτίμηση όλα. Αυτή είναι πάλι μας ζητήσαν από το Interior Design Show να βρούμε ένα υλικό και να προσπαθήσουμε να δείξουμε τις δυνατότητες του. Και πάλι δεν μας δώσανε κάτι συγκεκριμένο, οπότε σκεφτήκαμε να χρησιμοποιήσουμε το υλικό το οποίο είναι πιο συνηθισμένο στην Ελλάδα, που είναι το μάρμαρο. Αυτή είναι η τυπογραφία που κάναμε, 10 μέτρα επί 2 μέτρα ύψους. Αυτή είναι η επιλογή των μαρμάρων στο λατομείο, όπου ουσιαστικά επιλέγαμε τα μάρμαρα που είχαν κάποια ελαττώματα και τα οποία θα μπορούσαν να δώσουν μια ιστορία, αφορμή για μια ιστορία. Η σύνθεση των μαρμάρων και μόνο. Ενώ εδώ είναι όλη η διαδικασία παραγωγής της τυπογραφίας, όπου συνδυάσαμε όλες τις παραδοσιακές και σύγχρονες τεχνικές επεξεργασίας μαρμάρου, δηλαδή υδροκοπή, CNC, laser printing, ζωγράφη και γλύπτηση. Δηλαδή, όσον αφορά το προϋπάρχον, η έκθεση αυτή στην οποία αναφέρθηκε και η Μαριάννα είναι μια εμπορική έκθεση προϊόντων. Δηλαδή, δείχνουν μπάνια, κουζίνες, καινούργια υλικά, τέτοια πράγματα. Και ζητάνε από διάφορους αρχιτέκτονες να σχεδιάσουν κάτι έτσι εντυπωσιακό ή δεν ξέρω με τι άλλο σκοπό. Εμείς προσπαθήσαμε να κάνουμε κάτι το οποίο το υλικό το ίδιο θα το καθοδηγούσε. Οπότε είναι λίγο δύσκολο να το περιγράψουμε γρήγορα, αλλά όλες οι εικόνες και τα σχέδια που βλέπετε έχουν προκύψει από κάτι που έβγαινε από το ίδιο το μάρμαρο, είτε από το υλικό του ή το χρώμα του. Ας πούμε εδώ έχουμε
κάνει με την ιστορία του Μαρμάρου, από πού ήρθε, ή κάποια άλλη περίεργη ιστορία από την εμπορική ζωή του υλικού που μας έλεγε ο άνθρωπος στο λατομείο. Είχε να κάνει με το όνομά του ακόμα, για παράδειγμα, ένα μάρμαρο λέγονταν Καζαμπλάνκα, οπότε τυπώθηκε Καζαμπλάνκα πάνω. Υπήρχαν όλα έβγαιναν από αυτό που μας δόθηκε. Ψάχναμε να βρούμε δηλαδή στοιχεία για να βγει πρόταση από τα δεδομένα. Εδώ είναι πολύ χώρο στους εξτόχους. Ναι, στο Six Dogs μας ζητήθηκε να μετατρέψουμε 5 μπαρ που υπήρχαν σε αυτό το δρομάκι στην Αθήνα σε ένα πολυχώρο. Ο προπολογισμό ήταν ελάχιστο, υπολογίσαμε ότι έφτανε μόνο για να αγοράσουμε χρώματα για να το βάψουμε. Οπότε είπαμε: ωραία, αυτό θα είναι το κόμμα. Θα βγάλουμε μια ιστορία από αυτό και βάψαμε τους χώρους από άσπρο μέχρι μαύρο, ανάλογα με το πρόγραμμα, με τη λειτουργία, ανάλογα με την ώρα που λειτουργεί ο χώρος. Για παράδειγμα, δεξιά είναι το λευκό που είναι η γκαλερί, που είναι ένας χώρος που μπορεί να λειτουργεί την ημέρα. Μετά είναι ανοιχτό γκρι το καφέ. Μετά είναι σκούρο γκρι ο χώρος συναυλιών και στο τέλος είναι μαύρο το μπαρ, που μένει ανοιχτό μέχρι πολύ αργά. Και όλη αυτή η παλέτα η ασπρόμαυρη εντείνει το πραγματικό θέμα. Το project που είναι ο κήπος πίσω. Οπότε το μάτι συνηθίζει, η ιδέα ήταν ότι το μάτι θα συνήθιζε το ασπρόμαυρο αυτό το πράγμα και μετά θα πήγαινε πίσω και το πράσινο θα σου φαίνονταν ακόμα πιο πράσινο. Είναι κάτι που το ζήσαμε στο Ανθοπολείο, υποθέτω. Γι' αυτό και μας ήρθε αυτή η ιδέα. Αυτή είναι οι φωτογραφίες του χώρου μέσα. Οπότε δεν υπήρχαν χρήματα, δεν αγοράσαμε τίποτα για αυτό το project. Όλα τα έπιπλα ήταν ανακυκλωμένα από τα προηγούμενα έπιπλα που βρήκαμε. Για παράδειγμα, είχαν κάτι κρεβάτια εκεί πέρα παλιά, τα οποία τα κόψαμε και χρησιμοποίησαμε. Είχαν κάτι μπαρόκ ανάγλυφα, τα χρησιμοποίησαμε για τα ράφια στο μπαρ, στο μαύρο χώρο. Η τομή του κήπου. Όταν πήραμε την άδεια για να κάνουμε τον κήπο, πάλι πείσαμε τους πελάτες να φαίνεται σαν να μην κάναμε τίποτα. Δηλαδή, πάλι πιέσαμε πάρα πολύ για να μην δει κανένα αντικείμενο, ούτε καν φωτιστικά, να μην τα προσέχεις. Και τα έπιπλα τα φτιάξαμε μόνοι μας, ξύλινα πολύ απλά, σχεδόν σαν να βρίσκονταν εκεί. Και όλη η πρόταση είχε να κάνει με την τομή του χώρου που είναι αυτή που βλέπετε εδώ. Δηλαδή, είναι το καθρέφτισμα της τομής απέναντι, που κατεβαίνεις από τον δρόμο για να πας στον κήπο. Ο κήπος λοιπόν είναι χωρισμένο στα δύο, είναι περίπου η υπάρχουσα κατάσταση που βρήκαμε με τα μπάζα. Ουσιαστικά το συγκεκριμενοποιήσαμε και έγινε σε δύο επίπεδα, οπότε υπάρχει μια τρομερή θεατρικότητα σε εκείνο το χώρο. Δηλαδή, βλέπεις ανθρώπους από διαφορετικά ύψη. Όλη αυτή η πρόταση στήθηκε πάνω σε αυτό που βρήκαμε εκεί, λοιπόν. Φυσικά είναι σημαντικό σε αυτά τα project που επενδύουν στο προϋπάρχον να είσαι πολύ λεπτομερής. Αλλιώς δεν είναι δύσκολο να βγει κάτι που θα έχει έντονη παρουσία, υποθέτω. Αν όχι, χάρη στην ακρίβεια. Εδώ σχεδιάσαμε τα έπιπλα με πάρα πολύ ακρίβεια σε σχέση με διάφορα σενάρια. Υπήρχαν ξαπλώστρες, υπήρχαν ρομαντικά έπιπλα για ζευγάρια, στενά, καθίσματα και άλλα περίεργα. Μετά, όσον είμαστε στην κατηγορία των προϋπάρχων, αυτό είναι ένα project που μας αρέσει πολύ. Είναι ένα βιβλίο που θέλουμε να βγάλουμε, το οποίο είναι βασισμένο σε αυτή τη σειρά από ιαπωνέζικες ζωγραφιές που λέγεται 100 εικόνες του Φουτζιγιάμα, του ιερού βουνού των Ιαπωνέζων, στους οποίους το θέμα υποτίθεται ότι είναι το Φουτζιγιάμα, αλλά στην πραγματικότητα βλέπεις δράσεις από την ζωή της εποχής μπροστά. Οπότε στην ουσία αυτό είναι το κρυμμένο θέμα. Οπότε το δικό μας αντίστοιχο έργο είναι το 100 εικόνες της Ακρόπολης, στις οποίες έχουμε συνεργάτες διάφορους φωτογράφους πολύ ενδιαφέροντες και μαζί τραβάμε φωτογραφίες τις οποίες προσπαθούμε να αποτυπώνουμε δράσεις ή προγραμματικά σενάρια που λέγαμε πριν. Αυτό το project το έχουμε δει και 2 χρόνια, αλλά έχει ενδιαφέρον πώς το ξεκινήσαμε μόνοι μας και σιγά σιγά πολύ καλοί φωτογράφοι έχουν αρχίσει να συνεργάζονται μαζί μας, όπως ο Σπύρος Στάβερης, ο Πάνος Γορτουνιάς, ο Αλέξανδρος Φιλιππίδης. Μιλήσαμε με τον κύριο Κορέη και αυτό είναι δική μας πρωτοβουλία, αλλά παίρνει πολύ χρόνο, αλλά προχωράει και έχει φοβερό ενδιαφέρον. Ναι, αυτή είναι η τελευταία κατηγορία θεματική, ας πούμε, για σήμερα, ή από τις δικές μας θεματικές που αντίστοιχες θα σας προτείναμε να ορίσετε και για τους εαυτούς σας. Αυτή η θεματική λοιπόν λέγεται αντιθέσεις και ήταν το ερώτημα πώς μπορείς να χρησιμοποιήσεις αντιθέσεις στα έργα σου. Γιατί πιστεύουμε στις αντιθέσεις, γιατί πιστεύουμε στην τριβή και το αναπάντεχο, το περίεργο συναίσθημα που προκαλούν. Βλέπουμε μερικές αναφορές πάνω σε αυτή την κατηγορία. Αυτός είναι ο Τζον Στεζάκερ, λέγεται ένας καλλιτέχνης ο οποίος κάνει αυτό το πράγμα που βλέπετε με ένα πολύ μεθοδικό και συγκεκριμένο και ακριβή τρόπο. Μετά είναι ο Ταραντίνο που είναι μια πολύ βασική αναφορά μας, γιατί στις ταινίες του
συνδυάζει πολλά τέτοια πράγματα σε όλα τα επίπεδα. Δηλαδή και στην ιστορία και στους χαρακτήρες, τα κουστούμια, τα σκηνικά, τις τοποθεσίες, αλλά και τη μουσική και το ρυθμό ακόμα της ταινίας. Ή τα ιαπωνέζικα lunch boxes, πακέτα φαγητού, μεσημεριανού φαγητού, το οποίο λέει ο Ρολάν Μπάρτ ότι είναι συλλογές από μικρά μέσα σε ένα μεγάλο κενό. Δηλαδή το θέμα είναι αυτό το συγκρότημα από διαφορετικά πράγματα και όχι το καθένα μόνο του. Αυτή μια αναφορά είναι ένα έργο του Ιαπωνέζου καλλιτέχνη Μουρακάμι στο Παλάτι των Βερσαλιών, στο οποίο νομίζουμε ότι αυτό που συμβαίνει είναι ότι αναπαράγεται αυτό το πράγμα που υπάρχει γύρω με ένα αντίθετο τρόπο και το αποτέλεσμα το βρίσκουμε πολύ συναρπαστικό, γιατί μεταμορφώνει το παλιό. Η γραφιστική σαν στοιχείο, ένα ακόμα στοιχείο μέσα σε αυτό το πλέγμα από αντίθετα πράγματα που ψάχνουμε. Τα κολλάζ των σουρεαλιστών, τα οποία γίνονταν μάλιστα από διαφορετικά άτομα, τα οποία δεν βλέπαν το ένα τι βάζει το άλλο, οπότε το αποτέλεσμα ήταν τελείως απρόβλεπτο. Η γυμνή πόλη του Γκίτεμπορ, που μιλάει για τις σχέσεις που υπάρχουν μεταξύ των κομματιών μιας πόλης, για παράδειγμα. Αυτό ήταν ένα δεύτερο Europan που κάναμε την ίδια χρονιά που κάναμε το Trondheim. Το Trondheim η πρότασή μας ήταν πολύ ρεαλιστική, ενώ αυτό ζητάγαμε ένα μανιφέστο για συλλογική κατοικία στη Βιέννη. Όλη η παρουσίαση ήταν ουσιαστικά κολλάζ. Μας ζητάγανε ένα μανιφέστο, όπως είπα πριν, και συλλογικής κατοικίας, οπότε ναι, σαν 21ο αιώνα, ναι. Οπότε εμείς σκεφτήκαμε ότι έχουν ήδη γίνει πολλά μανιφέστα και το ενδιαφέρον για μας ήταν να πάρουμε και να τα συνδυάσουμε όλα αυτά σε ένα νέο κτίριο υβρίδιο. Αυτό ήταν ένα κολλάζ για την ιδέα που πρωτοκάναμε. Βλέπουμε υπολογίες από το ΣΑΦ και από το Le Corbusier. Δηλαδή το ερώτημα ήταν αν μπορούσαμε να παράγουμε μια καινούργια τυπολογία χρησιμοποιώντας απλά πράγματα που υπάρχουν ήδη. Αυτή ήταν η πρώτη πινακίδα. Όλη η κάτωψη αυτή έγινε στο Photoshop. Δηλαδή σκανάραμε συνέχεια κατόψεις και τις προσπαθούσαμε να τις ενοποιήσουμε σε αυτό το κτίριο, το οποίο ουσιαστικά ανταποκρινόταν στις συνθήκες του περιβάλλοντος. Δηλαδή από μια πλευρά ήταν ένας δρόμος, από την άλλη μια πρωταφύλλα με ψηλά δέντρα, από την κάτω πλευρά πολλές μικρές κατοικίες. Ένα φωτορεαλιστικό. Το ενδιαφέρον με αυτό το project είναι ότι προέκυψε από την αντιπαράθεση ενός υπάρχοντος με την πρόταση του Heydrich τα victims. Ήταν ένα αναπάντεχο αποτέλεσμα για μας, δεν μπορούσαμε να το είχαμε σχεδιάσει μόνοι μας, αλλά κάνοντας αυτό το κολλάζ προέκυψε η λύση από μόνη της. Είναι ένα κομμάτι της διαδικασίας που έχει να κάνει με αυτό το προϋπάρχον. Δηλαδή, συνήθως όταν ξεκινάμε μια έρευνα, ένα έργο, ας πούμε, μια πρόταση, συνήθως δοκιμάζουμε πράγματα που ήδη υπάρχουν και για κάποιες άλλες προτάσεις, για άλλα μέρη δηλαδή, που για κάποιο λόγο θεωρούμε ότι είναι σχετικά. Δεν χρειάζεται να είναι το ίδιο πρόγραμμα, η ίδια λειτουργία, η ίδια κουλτούρα, η ίδια χώρα, δεν ξέρω τι. Απλά για κάποιο λόγο υπάρχει κάποιο στοιχείο που θεωρούμε χρήσιμο. Λοιπόν, μέσα σε αυτή τη διαδικασία που κάναμε σε αυτό το διαγωνισμό στην Κύπρο, ένα από τα πράγματα που δοκιμάσαμε ήταν αυτά τα θύματα του John Heydrich, τα οποία είχαν αυτές τις παιχνιδιάρικες σχέσεις και την ποικιλία στις μορφές και τις χωρικές καταστάσεις, που ήταν πολύ αντίθετο από την υπάρχουσα κατάσταση από το οικόπεδο, που ήταν ένα αγρόκτημα με ορθοκανονικά πέτρινα απλά κτίρια. Και μας φάνηκε, μας ενδιαφέρει να δούμε τι κάνει και για κάποιο λόγο μας άρεσε πάρα πολύ. Από όλη τη σειρά λοιπόν από δοκιμές προχωρήσαμε τη συγκεκριμένη και φαίνεται στο αποτέλεσμα. Τα προγραμματικά σενάρια για το Πρωθυπουργείο Κεντρικό στην πλατεία. Ναι, αυτός είναι ένας άλλος διαγωνισμός στην Αμβέρσα, στο Βέλγιο, που ζητάγανε την επέκταση ενός πανεπιστημίου και προτείναμε ουσιαστικά κάτι σαν το αντίθετο του υπάρχοντος πανεπιστημίου, που είναι ένα παλιό κλειστό κτίριο με έθριο, κλειστό όμως στο πάρκο. Εμείς το ξαναφτιάξαμε με έναν τρόπο κάπως αντίθετο. Πάλι με τον Αλέξη και τον Χρήστο. Και αυτά είναι πάλι κάποια προγραμματικά σενάρια για το έθριο στο καινούριο, που είχαμε βάλει αυτό το δικτύο μας στην
σήμερα, που είναι μια κατοικία στα Πετράλωνα, που πρόκειται για επέκταση σε αυτό το ισόγειο που βλέπετε. Το οποίο έχει φτιαχτεί με έναν τρόπο πάλι συνδυασμό αντιθέτων. Δηλαδή, έχουμε ουσιαστικά προσπαθούμε να αναπαράγουμε στοιχεία από διαφορετικές αρχιτεκτονικές τα οποία μας αρέσουν και να τα βάλουμε όλα μέσα σε αυτό το κτίριο, δημιουργώντας χώρους πολύ αντιφατικούς και σε σχέση ο ένας με τον άλλον. Αυτές οι σελίδες είναι σελίδες από το σημειωματάριό μας, δηλαδή όλες οι αναφορές που έχουμε ψάξει που προσπαθούμε να δούμε πώς θα τις χωρέσουμε σε αυτό το. Πώς θα τις βάλουμε σε αυτό το project. Είναι από τα πολύ πρώτα. Είναι σκίτσα στην ουσία που σας δείχνω. Το σπίτι του Ροδάκη στην Αίγυπτο, αν το ξέρετε, είναι μια αναφορά για αυτό το έργο. Η δουλειά του Κρόκου και του Αλβαράλτο όσον αφορά τα υλικά. Μακέτα. Ναι, κατασκευή. Το τελευταίο project είναι η συμμετοχή μας στο ελληνικό περίπτερο στη Βιενάλε της Βενετίας, με επίτροπο τον Πάνο Δραγώνα και την Άννα Σκεδά, στο οποίο παρουσιάσαμε 8 από τις προτάσεις για την Αθήνα που έχουμε κάνει, σε μορφή μακέτας. Αυτό που κάναμε είναι ότι διαλέξαμε μία εικόνα από κάθε μία από τις 8 προτάσεις και την αντιπαραθέσαμε με μία χωρική κατάσταση μπροστά, αυτό που συμβαίνει στη βάση της μακέτας. Η οποία χωρική κατάσταση ήταν άλλοτε μια λεπτομέρεια που έχει σχέση με το project ή ήταν μια εντελώς αντίθετη κατάσταση που μας ενδιέφερε η σχέση που φτιάχνει με την εικόνα ή κάτι άλλο. Και μια αναφορά σας δείχνουμε για αυτές τις μακέτες που είναι η δουλειά του Ετόρε Σότσας, η οποία είναι πολύ παιχνιδιάρικη και πολύ χρώμη και μοιάζει πολύ ένα ελαφρύ, οπότε θεωρήσαμε ότι είναι πολύ αντίθετη σε αυτές τις προτάσεις που ήταν πολύ σοβαρές και πολεοδομικές και είχαν τέλος πάντων ένα βάθος σκέψης, οπότε επίτηδες αναγκάσαμε τον εαυτό μας να δουλέψει με αυτό το αντίθετο πράγμα. Και αυτές είναι κάποιες από τις μακέτες. Αυτά. Ευχαριστούμε. Η ερώτηση έχει να κάνει με αυτό που είπαμε, το να σκηνοθετεί κανείς το αποτέλεσμα ενός διαγωνισμού. Αυτό που θα παραδώσει στο διαγωνισμό. Ναι. Ναι. Κοιτάξτε, είναι κάπως απλό. Όταν καταθέτεις πρόταση σε ένα διαγωνισμό, οι κριτές καταρχήν δεν θα δουν τη διαδικασία την οποία έχεις ακολουθήσει, δεν παίζει ρόλο. Είναι σημαντικό να είσαι efficient, αποτελεσματικός. Είναι σημαντικό λοιπόν ότι παράγεις καταρχήν να είναι πράγματα τα οποία θες να χρησιμοποιήσεις. Γιατί αν δεν σκηνοθετήσεις το αποτέλεσμα, αυτό που θα συμβεί είναι ότι θα παράγεις 90% δουλειάς περιττής. Εμείς τουλάχιστον πολύ συχνά παράγουμε πράγματα τα οποία δεν θα είναι χρήσιμα. Όταν θες να είσαι γρήγορος λοιπόν, είναι καλύτερα να ξέρεις ακριβώς τι θες να παράγεις. Για παράδειγμα, αυτό που πρώτα κάνουμε είναι ότι παίρνουμε τα ζητούμενα του διαγωνισμού που λένε ότι θέλουμε τις κατόπιση ένα 200, το οικονομικό ένα 500 κτλ. Αμέσως το βάζουμε σε πανέλο. Οπότε βλέπουμε αμέσως πόσο χώρο καταλαμβάνει αυτό. Και με βάση αυτό μετά προχωράμε. Έχει να κάνει λίγο με το προϋπάρχον. Δηλαδή, υπάρχουν στοιχεία τα οποία είναι αόρατα. Τα βάζεις κάτω μπροστά σου και τα βλέπεις. Σου λένε: θέλω 4 πινακίδες με αυτά τα στοιχεία. Τα βάζεις κάτω και βλέπεις πόσο μεγάλα είναι. Βάζουμε ψεύτικα project, γιατί δεν έχουμε σχέδια, ας πούμε, στην κλίμακα αυτά. Οπότε παίρνουμε άσχετα project, άσχετη κλίμακα και βλέπουμε τι χωράει και δεν χωράει, πόσο σημαντικές είναι οι εικόνες, πόσο χώρο έχεις, πόσο βαρύ είναι, πόσο βαρετό είναι. Γιατί όλα αυτά τα πράγματα μπορούν να κατευθύνουν λίγο την παραγωγή που θα κάνεις. Δηλαδή για το Trondheim συγκεκριμένα, θυμάμαι ότι είχαμε χρησιμοποιήσει κάποια project των NBRDB
ρωτήσει κανείς κάτι άλλο, βιαστείτε για να μην καθυστερήσετε πολύ. Όποιος έχει κάτι που σκέφτεται τον απασχολεί, θα ήταν ωραίο να το πει. Σε σχέση με αυτό που σας είπα στην αρχή. Αυτή είναι μια φωτογραφία από το προηγούμενο γραφείο μας, που τη βλέπουμε όλη τη βιβλιοθήκη. Είναι νομίζω πολύ αντιπροσωπευτικό της δουλειάς μας, που είναι όλες οι μακέτες. Βλέπουμε πάρα πολλά μακέτα και κάνουμε πάρα πολύ συχνά βιβλία. Είναι η πηγή της έμπνευσής μας, το τι έχει ήδη γίνει από άλλους. Εντάξει, ευχαριστούμε πολύ λοιπόν που ήρθατε.